Κάποτε ήταν ένα τρένο που δεν ήθελε να ταξιδεύει με βροχή. Μπήκε σε ένα τούνελ και κρύφτηκε εκεί και δεν ξαναβγήκε έξω. The engine's name was Henry. His driver and fireman argued with him, but he wouldn't move. He said, "No, I shan't come out so that the rain will." Το τρένο το λέγαν Τσάρλι. Ο οδηγός του το μάλωνε, μα αυτό δεν κουνιόταν. The guard blew his whistle till he had no more breath. Η βροχή θα μου χαλάσει το υπέροχο πράσινο χρώμα μου και τις ρίγες μου. But Henry stayed in the tunnel and blew steam. Πήγαινε ο σταθμάρχης, στήριζε θυμωμένος και κουνούσε συνεχώς τη σημαία του. Ο Τσάρλι δεν έλεγε να βγει από το τούνελ. Δεν θα χαραμίσω για κανέναν το υπέροχο πράσινο χρώμα μου. Και τότε ήρθε ο κύριος Ψιλοκάπος, ο υπεύθυνος όλων των σιδηροδρομικών σταθμών. Τον φώναζαν ο Χοντροπατάτας. Πρέπει να σε τραβήξουμε έξω. Δεν μπορείς να μείνεις εδώ. Και ο Τσάρλι τον γέμισε ατβό. Henry only blew steam at him. Όλοι τραβούσαν εκτός από τον Χοντροπατάτα. Γιατί ο γιατρός μου το έχει απαγορεύσει. Ο Τσάρλι δεν το κουνούσε από το τούνελ. And pull, and pull. Τότε προσπάθησαν να τον σπρώξουν. Then they tried pushing from the other Ο end. Χοντροπατάτας The έδωσε fat το director σύνθημα. said, 1, 2, 3. Σπρώξτε! Αυτός δεν βοηθούσε. Ο γιατρός μου το έχει απαγορεύσει. Και έσπρωχναν και έσπρωχναν και έσπρωχναν και ο Τσάρλι δεν κουνιόταν. At last, another train came. Τότε ήρθε The το όμορφο guard waved τρενάκι. his red flag Ο and σταθμάρχης τον σταμάτησε. the two engine drivers, Όλοι the two μάλωναν firemen, τον Τσάρλι. and the two guards went and argued Σταμάτησε with να Henry. βρέχει. Look, Henry, it Ναι, stopped μα θα raining. ξαναρχίσει σε λίγο. Και τότε τι θα γίνει το υπέροχο πράσινο χρώμα μου. So they brought the other engine Ο up. Τόμας έσπρωξε και ξανά σπρώξε όσο πιο δυνατά μπορούσε. Μα ο Τσάρλι είχε δυσμώσει. Τελικά, ακόμα και ο Χοντροπατάτας τα And the fat παράτησε. director Θα σου told ξυλώσουμε Henry, τις γραμμές. Και θα μείνεις για πάντα μόνος και έρημος εδώ μέσα. And always, Ξύλωσαν τις γραμμές και μπροστά του έθισαν έναν τοίχο. they took up Έτσι the δεν old μπορούσε train πια να φύγει. and they built a big brick wall in front of Henry. Μπορούσε μόνο να βλέπει τα τρένα που Now Henry περνούσαν. can't get out, and he watches the trains rushing through the new tunnel. Ήταν θλιμμένος γιατί κανένας δεν θα έβλεπε πια το υπέροχο πράσινο χρώμα του. Edward and Gordon Κάποια στιγμή πέρασαν δίπλα του ο Έντι και ο Τζον. Edward would say, Πρώτα ο Έντι, Μπιμπι, γεια σου Τσάρλι. μετά ο Τζον. Gordon would say, poor Henry, Ο φουκαράς had ο no Τσάρλι steam δεν to απάντησε. Δεν είχε His fire had κάψει. gone out. Soot and dirt from the tunnel roof. Μέσα στο τούνελ έτσι κι αλλιώς, το υπέροχο πράσινο χρώμα του θα χαλούσε. He was Άνοιγε θα έβγαινε ποτέ από εκεί and μέσα. unhappy, and wanted to come out and pull trees. Νομίζω πως του άξιζε η τιμωρία. Τι λέτε? He's very sad because no one will ever see his lovely green paint with red stripes again. But I think he deserved it. Don't you?